5, 4, 3, 2, 1, go! Αριστερή 5, σε δεξιά 6 και αριστερή 5 διαρκείας, κλείνει σε 4. Σε δεξιά 5 διαρκείας, αριστερή 4 συν και δεξιά 5 και δεξιά 5, 130. Δεξιά 4, 90. Αριστερή 4 σε δεξιά 6 και ίσια 120. Δεξιά 6, 130. Αριστερή 4, 20, προσοχή, χάνεται νερά αριστερή φουρκέτα. Χάνεται νερά αριστερή φουρκέτα. Προσοχή. 30. Χάνεται κέντρο. Δεξιά 5. Σε αριστερή 3 κοντή. Σε στενή δεξιά 2 μαζί. Στενή δεξιά 2 μαζί. 60 νερά. Αριστερή 4 και 70. Αριστερή 4 και 70. Αριστερή 2 συν. Σε αριστερή 5 διαρκείας. 70. Δεξιά 6, 40. Αριστερή 5, 40. Μεγάλη προσοχή, αριστερή 6 νερά. Μεγάλη προσοχή, αριστερή 6 νερά. 30. Χάνεται σε δεξιά 3, προσοχή, χάνεται σε δεξιά 3 και 90. Μπράβο. Αριστερή 3 και 160. Αριστερή 3 και δεξιά 5. Αριστερή 3 και δεξιά 5. Σε αριστερή 5. Σε δεξιά 6 διαρκείας. Δεξιά 6 διαρκείας. 40. Αριστερή 6. Προσοχή. Αριστερή 4 στο χάσιμο. Σε δεξιά 3. Θυμίσου το κομμάτι. 4 στο χάσιμο. Σε δεξιά 3 ανηφορίζει. Σε αριστερή 6 διαρκείας. Αριστερή 6 διαρκείας. Σε αριστερή 3. Αριστερή 3. Σε δεξιά 4 και 70. Χάνεται κέντρο σε αριστερή 5. Σε δεξιά 6 πολύ μεγάλη διάρκεια κατηφορίζει. Κλείνει σε αλλαγή, σε δεξιά 2 στην αλλαγή πορείας. Δεξιά 2 στην αλλαγή πορείας. Εδώ. 60. Χάνεται από αριστερά σε αριστερή 6. Χάνεται από αριστερά σε αριστερή 6 και 120. Χάνεται σε αριστερή 2 και δεξιά 5 διαρκείας. 30. Χάνεται κέντρο σε αριστερή 5. Κέντρο σε αριστερή 5. 40. Χάνεται κέντρο τσίμπα νερά Μόρνος. Χάνεται κέντρο τσίμπα νερά Μόρνος. Δεξιά 5. Σε αριστερή 5. Δεξιά 5 διαρκείας. Αριστερή 4 νερά. Αριστερή 4 νερά. 60 ίσια. Αριστερή 6. Αριστερή 5 στο χάσιμο. Και δεξιά 4 διαρκείας τέλος στενή. 4 διαρκείας τέλος στενή. Σε αριστερή 3 στο χάσιμο. 3 στο χάσιμο. Σε αριστερή 3 πάλι. 30. Δεξιά 5 και ίσια 120. Χάνεται σε αριστερή 5 νερά. Δεξιά 5. Σε αριστερή 5. 40. Χάνεται κέντρο. 50. Προσοχή τσίμπα. Δεξιά 3. Σε αριστερή 1 πίσω. Αριστερή 1 πίσω. Ίσια 160. Δεξιά 4 και 80.
δεξιά 6 διαρκείας και 80. Αριστερή 4, ίσια 60. Αριστερή 4, νερά βλέπεις και 170. Δεξιά 5, ανοίγει σε 6 και χάνεται από δεξιά. 40, αριστερή 6, νερά 70. Αριστερή 4, 70. Αριστερή 5 διαρκείας. Αριστερή 5 διαρκείας. Αριστερή 4 διαρκείας στην άσφαστροτ. Πρόσεχε. Αριστερή 5 σε δεξιά 5 διαρκείας. 50 διαρκείας. Αριστερή 4, 4, 60, δεξιά 5, 200, δεξιά 5, διαρκείας σε αριστερή 5 και 100. Αριστερή 5 και 200. Αριστερή 5 στο χώμα γλιστράει, 40 δεξιά 1. Αριστερή 5 στο χώμα γλιστράει, 40 δεξιά 1. Εκατόν 60. Δεξιά 5, ίσια 160 κακό. Ίσια 160 κακό. Δεξιά 5, ίσια 130 κακό. Αριστερή 5, 30, μεγάλη προσοχή. Αριστερή 4 σε δεξιά 2 διαρκείας. Δεξιά 2 διαρκείας. Αριστερή 4 σε δεξιά φουρκέτα. Σε αριστερή 2. Δεξιά φουρκέτα. Σε αριστερή 2. Σε δεξιά 4. Τσιπατό. 50. Δεξιά 4 συν. 40, χάνεται κέντρο και 100. Νερά αριστερή 5. Νερά αριστερή 5 και 50. Χάνεται κέντρο σε δεξιά 5. 30. Στενή αριστερή 4. Σε δεξιά 4. Σε αριστερή 4. 40. Χάνεται κέντρο σε δεξιά 5 διαρκείας. Και ίσια 100, δεξιά 5 διαρκείας, ίσια 100, νερά αριστερή 5 και δεξιά 4 συν, ίσια 100, αριστερή 5 συν σε δεξιά 5, 40 δεξιά 5 και 100, αριστερή 6, 100, αριστερή 6 και 110. Αριστερή 3 στην άσφαστροτ, αριστερή 3 στην άσφαστροτ και 70. Μεγάλη προσοχή, δεξιά 3 και 30. Δεξιά 2 σε αριστερή 4. Αριστερή 5 και 80. Αριστερή 5 σε δεξιά 4 μην. Δεξιά 4 μην. 70. Πηδάει δεξιά 3 και αριστερή 4 σε δεξιά 4 μαζί. Αριστερή 5 διαρκείας σε 60. Δεξιά 4 σε αριστερή 3 σε δεξιά 2 πηδάει. Πηδάει. Αριστερή 5, 50. Αριστερή 3 σε δεξιά 3 μαζί. Ίσια 240. Δεξιά 4 και γκάπ. Δεξιά 4 και γκάπ. 80. Δεξιά 5 και 230.
Χάνεται κέντρο στο φράχτη. 60 αριστερή 6. 100. Αριστερή 1 πίσω Χαντάκι. Αριστερή 1 πίσω Χαντάκι και 260. Δεν υπάρχει Χαντάκι. Αριστερή 6.50, αριστερή 6 πάλι και 70. Για δεξιά 1 στην ταβελίτσα, δεξιά 1 σε αριστερή 4. 40, δεξιά 4 σε αριστερή 3. Φύλλα τα λάστιχα. Αριστερή 4 και δεξιά 2. Αριστερή 4 διαρκείας και δεξιά 2. Εδώ. Αριστερή 4. Φύλλα τα λάστιχα. Ίσια. 40 αριστερή 4. 60. Αριστερή 4 μην. Αριστερή 4 μην. Εδώ. Δεξιά 3. Αριστερή 3 διαρκείας. Τέλος στενή. Τέλος στενή. Σε δεξιά 3 κοντή. 30. Αριστερή 4. Αριστερή 4. Δεξιά 5 διαρκείας. Αριστερή 4 είναι αυτή, δεξιά 5 διαρκείας. Χάνεται από αριστερά για τον τερματισμό. Σε δεξιά 5 διαρκείας. Μπράβο, τέλος. Δύσκολο, Όχι. Όχι. Όχι.